Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε δομές επιλογές του περιβάλλοντος Scratch. Ας πούμε ότι θέλουμε να κάνουμε ένα πρόγραμμα που ζητάει έναν αριθμό και μετά ελέγχει αν ο αριθμός είναι μεγαλύτερος ή μικρότερος από το 50. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με την ερώτηση. Στη συνέχεια θα βάλουμε μία δομή επιλογής για να μπορέσουμε να ελέγξουμε αν ο αριθμός είναι μεγαλύτερος ή μικρότερος από το 50. Θα χρησιμοποιήσουμε τη συνθήκη απάντηση μεγαλύτερο του 50. Απάντηση είναι ο αριθμός ο οποίος μας δόθηκε. Και στη συνέχεια θα βάλουμε και τα μηνύματα τα οποία θέλουμε. Όταν τρέξω το πρόγραμμα θα μου ζητηθεί να δώσω έναν αριθμό. Αν ο αριθμός ο οποίος δώσω είναι μεγαλύτερος από το 50, τότε η συνθήκη εδώ πέρα θα είναι αληθής και θα εμφανιστεί το πρώτο μήνυμα το οποίο γράφει ο αριθμός είναι μεγαλύτερος από το 50. Αν ο αριθμός που δώσω είναι μικρότερος από το 50, τότε η συνθήκη απάντηση μεγαλύτερο από το 50 θα είναι ψευδής και θα εμφανιστεί το δεύτερο μήνυμα ο αριθμός είναι μικρότερος από το 50. Για παράδειγμα, άμα δώσω τον αριθμό 60, θα εμφανιστεί το πρώτο μήνυμα. Ενώ άμα δώσω τον αριθμό 35, θα εμφανιστεί το δεύτερο μήνυμα. Τι θα γίνει όμως άμα δώσω τον αριθμό 50? Θα εμφανιστεί το δεύτερο μήνυμα επειδή η συνθήκη απάντηση μεγαλύτερο του 50 είναι ψευδής. Γνωρίζουμε όμως πως ο αριθμός 50 είναι ίσος με το 50, δεν είναι μικρότερος από το 50. Οπότε θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε μια δεύτερη δομή επιλογής για να ελέγξουμε άμα η απάντηση η οποία δώσαμε είναι ίση με το 50. Και θα πρέπει να βάλουμε άλλο ένα μήνυμα. Και θα το βάλουμε μέσα στην προηγούμενη δομή επιλογής. Τώρα, άμα δώσω τον αριθμό 50, θα εμφανιστεί το καινούριο μήνυμα, ο αριθμός είναι ίσος με το 50.